Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του Κουεστάρω και Γουστάρω. Ένα show το οποίο το όνομα με πονάει αρκετά που έχει αρχίσει λίγο να μ' αρέσει. Όπου τέλος πάντων μια παρέα από random τυπάκια σαν εμάς μαζευόμαστε για να ρολάρουμε ζάρια, να γελιοποιήσουμε τους εαυτούς μας και γενικότερα να παίξουμε D&D. Στο προηγούμενο μας επεισόδιο, η συντροφιά μας με το αρκετά απογοητευτικό όνομα Χ32 αντιμετώπισε μια ενέδρα από πειρατές που τους την είχαν στήσει στα σοκάκια του Κορτές με σκοπό να πιάσουν την πάλαντιν του group. Απλά δώστε τη σε εμάς και θα ξεχάσουμε το συγκεκριμένο γεγονός εδώ. Τι θέλετε? Έχουμε private business. Και εκείνη τη στιγμή σηκώνει το χέρι, ακούτε και σας πολιορκούνε βέλη από παντού. Στη συγκεκριμένη μάχη, η Κοέρια μας επέδειξε τις δεξιότητες της με το σπαθί. Να τα καρφώσω και να τα πάρω πάνω στο σπαθί, μπορώ. Dick damage. Και ο Άκβαν έριξε ένα εκπληκτικά στοχευμένο firebolt. Ναι, το σημαδεύω το καριόλ και το πετάω ένα fireball στη μούρη. Για ρίξε να περάσεις. Θα πάρει και εμένα αυτό. Δεν ξέρω, δεν με νοιάζει. Δεν σε νοιάζει. Fire, χτύπημα, κραχ! Και παίρνεις 9 damage από τον Άκβαν, ο οποίος έστειλε και λες Α, δηλαδή με σκότωσε. όντως, παίρνεις 9 damage. Και πέφτεις. Μετά την ηρωική τους νίκη, η Κοέρια ένιωσε την ανάγκη να κατευθυνθεί στο λιμάνι, έτσι ώστε να πάρει παραπάνω πληροφορίες για αυτούς τους μυστήριους πειρατές που την κυνηγούσαν. Θέλω να μου πεις, τι ψάχνεις να δεις περίπου? Ψάχνω να δω, να συγκρατήσω φάτσες. Μέσα από τη συζήτηση που ακούς, καταλαβαίνεις ότι το όνομα αυτού του τύπου είναι Έρκεν. Οπότε έχεις πάρει το όνομα του καπιτάνιου που λέγεται Σαρίγκ και την όψη του. Τέλος, το ίδιο κιόλας βράδυ, καθώς όλη η συντροφιά κοιμότανε, ο Έσος είχε ένα μυστήριο και αρκετά δύσκολο για αυτόν όνειρο. Βρίσκεσαι μέσα σε έναν γνώριμο εφιάλτη. Ελπίζω να διασκεδάζεις τις καινούργιες σου δυνάμεις, Warlock. Σύντομα θα γνωριστούμε και θα συναντηθούμε από κοντά και θα τα πούμε καλύτερα. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα συνεχιστεί η ιστορία μας, καθώς το πάρτι βγαίνει από τα τείχη του Κορτές και ξεκινάει επιτέλους το ταξίδι του για το ιδηλιακό Mirkwood. Φύγατε λοιπόν από το Κορτές Άρων και ξεκινήσετε για να πάτε στα Mud Swamps και στο χωριό του Paddle, από το οποίο θα πάρετε ένα φέρι και θα πάτε στο Mirkwood, όπου είναι και το location στο οποίο σας έχουν καλέσει για δουλειά. Στο δρόμο, όταν πέσατε για ύπνο, ο Έσος είχε έναν εφιάλτη. Ρίξε μου ένα perception, Σεντάρης και Άκβαν. Οκ, θα το ρίξουμε για σένα, μωράκι. Μωράκι. Μόνο 16. Εγώ, επειδή είμαι κοιμισμένος, λίγο 9. Okay. Με το που σηκώνεται ο Έσος και κάνει ένα κατευθείαν ανοίγεις τα μάτια σου και τον βλέπεις έτσι, βλέπεις την πλάτη του, πέφτει πάνω λίγο το φως της αυγής και διαγράφεται ουσιαστικά μόνο η σιλουέτα του και βγαίνουν οι καπνοί. Βγήκες από την κατάψυξη. Περίμενα, έχω πάθει σοκ από αυτό που είδα. Είσαι καλά? Τι έγινε? Την παλεύω. Γιατί πετάχτηκες? Κάτι είδα στον ύπνο μου. Αλλά δεν θέλω να το συζητήσω. Ήτανε δράκος. Δεν προτιμώ να μην το συζητήσω πέρα. Οκ.
Ας έχει χτυπήσει λίγο ο ήλιος, να πάρεις τα πάνω σου, να ζεσταθείς. Ενδιαφέρον piece of trivia. Στον κόσμο αυτό δεν υπάρχουν δράκοι. Κοιτάνε όλοι. Βέβαια. D&D δεν είναι. Δεν είναι D&D, φίλε, είναι QNG. Έχεις δίκιο. Όχι, στο συγκεκριμένο κόσμο υπάρχει η έννοια του δράκου σαν μυθικό πλάσμα. Ναι. Υπάρχουν έτσι κάποια στοιχεία, υπάρχουν οι Dragonborns, ας πούμε, οι οποίοι θεωρητικά κατάγονται από δράκους και υπάρχουν διάφορα δρακόμορφα πλάσματα. Whims και τέτοια. Ναι, αλλά δεν υπάρχουν δράκοι. Ποια? Φανταζόμαστε και ειδικά άμα είσαι και λίγο έτσι γνώστης και είσαι λίγο σπουδαγμένος, ξέρεις ότι τα στοιχεία δείχνουν ότι κάποτε υπήρχαν δράκοι. Για τον υπόλοιπο απλό κόσμο είναι πλέον στα πλαίσια του μύθου και του παραμυθιού η έννοια του δράκου. Οπότε ξυπνάω κι εγώ και λέω στους άλλους δύο, παιδιά, πρέπει να αλλάξουμε τον προορισμό του quest μας. Νιώθω πάρα πολύ έντονα την έλξη να ανακαλύψουμε δράκους. Έναν δράκο. Δεν πειράζει. Οκ, ας ξυπνήσουμε και τους υπόλοιπους, λέω εγώ, και να τεντωθούμε τα κλαριά μας, να μαζέψουμε λίγο ήλιο και να ξεκινήσουμε να περπατάμε. Ο Σεντάρης πάει μπροστά στην ανατολή του ήλιου και αρχίζει και κάνει Γιόγκα. την πρωινή του ρουτίνα. Warrior pose. Οι υπόλοιποι τι κάνετε? Ξυπνάτε, αν έχετε κάτι να πείτε ένα στον άλλον, οτιδήποτε. Αυτή είναι η στιγμή να το πείτε. Τι θα φάμε? Εγώ τρώω ήλιο. Έχουμε προμήθειες άπειρες, παιδιά, ψωνίσαμε, μην αγχώνεστε. Α, ναι, πήραν πράγματα, ρε παιδιά. Ξεκινάτε λοιπόν, φτιάχνετε το πρωινό σας, βάζετε το gear σας. Αν εξαιρέσεις τον εφιάλτη που είχε ο Έσος για τους υπόλοιπους, το βράδυ κύλησε κανονικά. Και συνεχίζετε και παίρνετε το δρόμο σας προς το χωριό του Πάντλ. Είναι μερικές μέρες δρόμος και σιγά σιγά φτάνετε. Εγώ βλέπω και δάσος μπροστά μας. Μήπως θέλετε να δούμε μήπως έχει να μας πει τίποτα η φύση. Να αφουγκραστώ, να μιλήσω λίγο με τα δέντρα. Εκτός αν θέλετε να μπείτε στο χωριό και να το κάνω εγώ αυτό. Υπάρχει όντως ένα δάσος το οποίο καταλαβαίνεις ότι ήθελε να το προσπεράσεις, το διασχίσεις, θα το προσπεράσεις από τα δεξιά του για να φτάσεις στο Πάντλ. Πάμε μέσα από το δάσος. Πάμε μέσα από το δάσος. Μου λένε τίποτα τα δέντρα. Ρίξουμε ένα wisdom. Θα σου πω. 22. Μπαίνεις λίγα μέτρα μέσα στο δάσος, βλέπετε και εσύ το Σεντάρης, ο οποίος περπατάει, φοράει για αυτές τις flowy ρόμπες, οι οποίες φοράει και σηκώνει λίγο τα χέρια του Και έτσι. ανατριχιάζουν και λίγο τα μαλλιά μου, κονιούνται έτσι επειδή είναι φυτά. Βάζει τα χέρια έτσι μπροστά και προσπαθεί να αφουγκραστεί τις ενέργειες οι οποίες υπάρχουν γύρω σου. Το συγκεκριμένο δάσος, έτσι όπως το νιώθεις, καταλαβαίνεις ότι είναι σχετικά ακίνδυνο. Δεν είναι άγριο, δεν υπάρχουν τόσα πολλά επικίνδυνα beasts ή στοιχιά όπως είναι το αχανές δάσος της Βαλτσόρα από το οποίο προέρχεσαι. Καταλαβαίνεις όμως έτσι πως συνδέεσαι λίγο πιο βαθιά με αυτό. Πως η ενέργειά του είναι κάπως παλιά, κάπως αρχαία. Και μιας και είσαι κοντά, σχετικά κοντά στο δάσος της Βαλτσόρα, νιώθεις ότι κάποτε πριν πολλούς αιώνες ίσως να ενώνονταν με τη γενέτειρά σου. Αχα, ενδιαφέρον. Θα μπορούσα για να το εξετάσω εκτενέστερα να κάνω ένα ritual detect magic. Οκ. Ριτσουάλι. Ritual όμως, μην χαλάσουμε για το spell slot. Δεν έχουμε κάτι επικίνδυνο, ας το επιβεβαιώσουμε όμως. Νομίζω μπορείτε να τσιμπήσετε κάτι από τις προμήθειες που έχουμε όσο κάνω detect magic. Ναι, όλο αυτό το σκηνικό μπορείτε να κάτσετε. Ναι, είστε, παιδί μου, περνάτε λίγη ώρα. Φαντάζομαι τη φάζα να έχουν ανάψει φωτιά και να ψήνει ψαράκια σε ένα ξύλο, ξέρω εγώ πώς κάνουν τα marshmallows σε φάση. Εγώ ρίχνω ένα βλέμμα στη φάζα με τα ψάρια εκεί που τα τρώει και παίρνω κάτι άλλο από τις προμήθειες. Τσαμπουγαλεμένη. Εντάξει, και εσύ είναι στο nature της, δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο, ρε φίλε. Εντάξει, μεγαλύτερο ψάρι μόνο μη φας. Το λέω τώρα, να ξέρεις. Από σαβέλα. Σαρδέλα. Σεντάρης, καθώς κάνεις αυτό το detect magic, σου επιτρέπει να βρεις μαγεία η οποία υπάρχει σε ένα radius 60 feet, κάτι τέτοιο. Αλλά έχοντας ήδη ένα πάρα πολύ δυνατό connection με το συγκεκριμένο δάσος και με το συγκεκριμένο wisdom το οποίο έχεις ρίξει και επειδή είσαι και στο στοιχείο σου, βλέπεις κάπως μακριά από εσένα
ένα λευκό ηριδίζον φως και μία έτσι ενέργεια κάπως γνώριμη για εσένα, αλλά που έχεις να τη νιώσεις πολύ καιρό. Τι? Είναι, Είπες κάτι, είναι Σεντάρης. μακριά σου και είναι έτσι περίπου στα βορειοδυτικά. Προς τη Βαρσόρα, Ναι. Μπορώ να κάνω αυτό με τα δέντρα που πάω από δέντρο σε δέντρο διακινησμό και να πάω να το βρω εκεί που είναι μπροστά. Νιώθω αυτό και εκεί που είμαι εκεί λέω. Ακουμπάω το πρώτο δέντρο δίπλα μου και πάω 10 feet πιο κάτω να δω τι είναι λίγο καλύτερα. Υπάρχει κανένας που να έχει μείνει να παρατηρεί το Σεντάρι. Εγώ τον κοιτάω λίγο και με το που το βλέπω αυτό με σώσει. Με το που κάνει έτσι το spell και συγκεντρώνεται, ξανακάνει τα μάτια και ξανακάνει. Με ρουφάει το δέντρο μέσα. Ναι, δεν βλέπεις ακριβώς τι γίνεται γιατί είναι πολύ γρήγορο, αλλά είναι λες και γέρνει και απλά ζουπ, πέφτει μέσα στο δέντρο και απλά χάνεται από σένα. Σεντάρης! Και πάω 10 feet πιο κάτω να πλησιάσω κοντά σε αυτή τη φιγούρα που είδα. Καθώς οδηγείσαι λοιπόν από αυτή την αίσθηση που είχες από το Detect Magic και έχοντας τα effect του spells μέσα στο μυαλό σου, ρε παιδί μου, σου παίρνει γύρω στα 5 με 10 λεπτά ταξίδι. Ακούς τους άλλους να σε φωνάζουν πίσω, δεν ανταποκρίνεσαι κάπως από ό,τι φαίνεται. Τώρα είμαι και μέσα στα δέντρα. Οκ. Θρόισμα φίλων τώρα. Χώνεσαι λοιπόν πιο βαθιά μέσα. Το πάτωμα είναι γεμάτο με πευκοβελώνες και σάπια φύλλα, κορμούς που έχουν πέσει, κυσί οι οποίοι έχουν μαζευτεί πάνω από τους νεκρούς κορμούς. Είναι πολύ άγριο το τοπίο, ρε παιδί μου. Είναι δύσβατο για τους κανονικούς ανθρώπους. Παραμερίζεις κάποιους από τους κυσούς και τα πεσμένα φύλλα και βρίσκεται εκεί πέρα ένα πάρα πολύ μικρό και φωτοβόλο λουλούδι. Είναι ένας λευκός κρίνος, ο οποίος βγαίνει μέσα από το έδαφος. Πάρτο. Και αυτό το γνωρίζεις ως το νεραϊδοκρίνο ή αλλιώς το Fey Blossom. Φέιμπλος. Fey γενικότερα είναι οι νεράιδες, είναι οι κάτοικοι του Feywild. Είναι ένα διαφορετική διάσταση, χώρια από το material plane, όπου εκεί πέρα κατοικούν τα Fays και γενικότερα οι νεράιδες θεωρούνται τα πρώτα παιδιά της Κούδρα, η οποία είναι η θεά και η μεγάλη μάνα, ας το πούμε έτσι. Και οι Δριάδες έχουν πολύ καλή σχέση με το Fey Blossom, σχεδόν το λατρεύουνε. Με τραβάει και πάω κοντά του. Okay. Ξέρω εγώ. Θεωρείς λίγο παράξενο που είναι τόσο μακριά από το δάσος της Βαλσόρα ένα τέτοιο λουλούδι. Θεωρείς και ως παράξενο που υπάρχει ένα λουλούδι εκεί πέρα Χωρίς να το χωρίς να το χτυπάει. χτυπάει ο ήλιος. Ναι. Αλλά φαντάζομαι δεν κάνει φωτοσύνθεση αφού είναι φέι. Ενώ παίρνει την ενέργειά του από κάτι άλλο. Άρα κάτι υπάρχει εκεί που το τρέφει. Για ρίξε με ένα wisdom πάλι. Πρόσεχε γιατί μπορεί να είναι πιο σοφό αυτό. Για να δούμε. 19. Α, όχι, 17, sorry. Οκ. Ξέρεις ότι τα Fey Blossoms φυτρώνουν στα μέρη λατρείας του λαού σου. Ο λόγος που τα Dryads φτιάχνουν αυτά τα μέρη λατρείας είναι γιατί είναι συνδεδεμένα. Είναι μέρη όπου συνδέεται, κάπως μπλέκεται το material plane με το Feywild. Και γι' αυτό κιόλας φυτρώνουν εκεί πέρα πάρα πολύ αυτή η κρίνη. Το γεγονός το ότι έχει φυτρώσει εκεί πέρα ένα τέτοιο λουλούδι είναι μεν πάρα πολύ σπάνιο, πάρα πολύ παράξενο, αλλά καταλαβαίνεις ότι μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο. Μπορώ να το κάνω κάτι αυτό το λουλούδι. Άμα το κόψω και το πάρω θα γίνει κάτι. Ξέρεις ότι χρησιμοποιείται για διάφορα πράγματα, αλλά εσύ δεν έχεις συγκεκριμένες γνώσεις για να το εκμεταλλευτείς. Ναι, αλλά μπορεί να έχει ο φίλος μου έσως που είναι alchemist. Μπορεί. Και δεν θα το ξαναδεί και ποτέ αυτό το λουλούδι, οπότε... Πάρτο. Ωραία, ναι, θα δοκιμάσω να το κόψω. Ωραία. Παίρνεις λοιπόν ένα μικρό μαχαιράκι το οποίο είναι ειδικά για αυτό το σκοπό, για να κλαδεύεις και να περιποιείς γενικότερα δέντρα φύση, και φυτά και τη φύση γύρω σου. Παίρνεις ένα μικρό μαχαιράκι, με πολύ μεγάλη ευλάβεια κάνεις ένα χρακ και το κόβεις. Το διπλώνεις μέσα σε ένα έτσι μενεξεδί μαντιλάκι το οποίο έχεις, το βάζεις μέσα στις ρόμπες σου και... Πεθαίνεις. Γενικότερα και σαν Dryad δεν έχεις προβλήματα Μέσα σε ένα δάσος. με την έννοια, ρε παιδί μου, ότι ξέρεις, τα λουλούδια είναι, ξέρεις, τα μαζεύεις, τα κάνεις, δεν είναι αχ, το κάνουμε το λουλουδάκι, το παίρνει, Ναι, ούτε φύση καν. του κτλ. Θα ξαναφυτρώσει, ξέρω. Cool. Ωραία, και γυρνάω να βρω τους άλλους και τους δείχνω και τι βρήκα. Πώς το έκανες αυτό, πώς εξαφανίστηκες έτσι? Δεν εξαφανίστηκα, απλά έχω μια άλλη σχέση με τη φύση, όπως έχετε καταλάβει. Και
μου επιτρέπουν, να σου το εξηγήσω έτσι, με κάποιο τρόπο τα δέντρα, επειδή είμαι κι εγώ εν μέρει λίγο δέντρο μέσα μου, δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει. Ναι. Τουκ. Χτύπα ξύλο. Και μου επιτρέπουν να κινούμε από μέσα τους. Wow. Καλό, Τέλειο. Ωραίο. Εγώ μπορώ να το κάνω. Δεν νομίζω. Αλλά μπορούμε να δοκιμάσουμε. Θα το εξασκήσω και θα σου πω. Τέλειο. Είναι για το... θα ανέβουμε level. Για να δω, τι είναι αυτό. Ένα λουλούδι το οποίο φυτρώνει στους τρόπους λατρείας μας. Είναι νεραϊδολούλουδο. Δεν ξέρω αν μπορείς να φτιάξεις κάτι ή αν μπορείς να κάνεις κάτι. Συνήθως υπήρχαν εκεί που ζούσα και μεγάλωσα, στο δάσος της Βαλσόρα. Φέρε να το μελετήσω. Αλλά μπορείς να το πάρεις, ορίστε, γιατί εγώ δεν ξέρω γιατί μπορώ να το κάνω και να δοκιμάσεις ή να ρωτήσεις κάποιον να βρεθούμε κάπου τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό. Αλλά αφού είσαι αλχημίστ, κράτα το. Λοιπόν, αυτό λέγεται Fey Blossom. Fey Blossom. Ή νεραϊδολούλουδο επίσης είναι ωραίο, μου άρεσε. Εγώ εντωμεταξύ σε αυτό το διάστημα μπορώ να έχω φτιάξει τα potions. Όσο έλειπε ναι, ο Σεντάρης. Ναι, έχεις αρκετό χρόνο και μπορείς να προσπαθήσεις να φτιάξεις τα potions σου. Προσπαθήσεις. Α, να προσπαθήσω, τι χρειάζεται να ρίξω κάτι. Ναι, βέβαιως χρειάζεται να ρίξεις κάτι. Βγάζεις ένα μικρό alchemist kit που έχει διάφορα φιαλίδια μέσα και διάφορα φλόγιστρα κτλ. Έτσι μπουκαλάκια πολλά. Αρχίσεις και να βράζεις τα potions σου. Θυμάσαι πώς σου είχε πει Η Ράθα. Η Χερμπαλού. τι πρέπει να κάνεις για διαδικασία. Μόνο τα υλικά θυμάμαι. Αλήθεια. Τότε λυπάμαι, αλλά θα πρέπει να το προσπαθήσεις από μνήμης. Μπορώ να κάνω μια προσπάθεια να βράσω νερό και να τα ρίξω μέσα και να γίνει πουφ. Μπορείς να διαλέξεις άμα θα ρίξεις nature ή arcana. Τι προτιμάς να ρίξεις? Τι έχω και στα δύο. Ωραία. Σου έχω πει ότι στο nature check, σαν alchemy, βάζεις ένα συν 3, επειδή για το παρελθόν σου είσαι λίγο proficient σε αυτά. Ναι. Οπότε, ό,τι αφορά σαν alchemy, στο nature βάζεις συν 6. Οκ. Ωραία. Οπότε τι ρίχνω. Ρίξε μου ένα nature για να φτιάξεις potion. 6 και 6, 12. Λοιπόν, το συγκεκριμένο potion είναι σχετικά απλό. Πας την πρώτη φορά και θυμάσαι ότι σου είχε πει ότι πρέπει να τρίψεις τη ρίζα και να την κάνεις σκόνη και να τη βράσεις μέχρι να πάρει ένα βαθύ κόκκινο χρώμα και μετά πρέπει να ρίξεις τα πέταλα. Προσπαθείς να το κάνεις την πρώτη φορά και επειδή δεν θυμάσαι ακριβώς τις οδηγίες που σου είχε δώσει η Ράθα, συγγνώμη. Το πρώτο το μποτσάρεις. Μου έρχεται όλη στη μορία. Ακριβώς. Ωραία, και το βλέπω εγώ, εντάξει, και σου λέω πάρε αυτό το βιβλίο, γιατί έχω μέσα στην τσάντα μου ένα βιβλίο από μια παλιότερη περιπέτεια, το οποίο λέγεται Alchemist Book και είναι στα Elvis. Μιλάς Elvis? Δεν νομίζω. Γράψε ότι το έχεις αυτό. Γράψε γενικά. μας ότι τώρα σου έδωσε το βιβλίο. Ναι, είναι το Alchemist Book σε Elvis. Προσπαθώντας λοιπόν τη δεύτερη φορά, με το 12 που έφερες, το πετυχαίνεις. Το κάθε potion χρειάζεται μία ρίζα και 2 πέταλα. Φτιάχνεις λοιπόν το πρώτο και μετά πας από πάνω με τα πέταλα και τα σπάς λίγο και κάνεις ένα πλουπ και πέφτει κάτω και με το που πέφτει κάτω αυτό το βαθύ κόκκινο potion κάνει ένα βουβουβ και γίνεται έτσι λίγο κάπως μοβ. Έχεις λοιπόν στην κατοχή σου 2. 2. Ναι, άμα χρησιμοποιήσεις όλα σου τα materials, έχεις 2. Το ένα το έκαψα. Ναι, ακριβώς. Πάπαλα το ένα. Lesser healing potions. Κάνουνε 1d4 συν 3 health. Οκ. Ναι. Γεια! Οπότε τώρα πάμε στο paddle. Φτάνετε λοιπόν στο μικρό χωριό του Paddle. Από την αρχή καταλαβαίνετε το πόσο μίζερη μπορεί να είναι η ζωή σε ένα τέτοιο μέρος. Καθώς περπατάτε σιγά σιγά μέσα στο συγκεκριμένο οικισμό, δεν είναι καν χωριό ρε παιδί μου, βλέπετε ότι τα σπίτια είναι φτιαγμένα από παλιά και σάπια ξύλα και σε πολλά μέρη υπάρχουν τρύπες. Από τον καιρό έχουν διαλυθεί κάπως ρε παιδί μου και έχουν επισκευαστεί απλά με το να κολλήσουν κάποιους κουρελιασμένους καμβάδες οι οποίοι κιόλας ψιλοανεμίζουν το ελαφρύ αεράκι το οποίο υπάρχει. Γαυγίζουν διάφορα σκυλιά μέσα από φράχτες και μάντρες. Και γενικότερα καθώς προχωράτε βλέπετε πολλές φορές να ανοίγει μια κουρτίνα και να σας ρίχνουν κάποια έτσι κουτσομπολίστικα βλέμματα. Να σας κοιτάνε καλά-καλά
διάφορες γριές οι οποίες βγαίνουν από γωνίες και σας κοιτάνε έτσι. Ήρθαμε κάπου ξεχασμένα. Εντάξει, με τέτοιο όνομα πώς θα ήταν η πόλη. Ναι. Κάνω έτσι και μυρίζει, πώς μου μυρίζει η ατμόσφαιρα. Για ρίξε μου ένα perception. 10. Η ατμόσφαιρα είναι αρκετά υγρή και υπάρχει λίγο έτσι μυρωδιά μούχλας και λάσπης. Καθώς και ζωομυρωδιά από διάφορα γουρούνια και κότες που κρατάνε οι διάφοροι χωρικοί εκεί πέρα, στο πάδι. Έχει κανέναν άνθρωπο τριγύρω μας? Υπάρχουν διάφοροι άνθρωποι όπως και παρατηρήσατε, απλά πρέπει να τους προσεγγίσετε κάπως, γιατί είστε ψηλομόνοι σας στον ένα και μοναδικό δρόμο, που δεξιά και αριστερά υπάρχουν σπίτια. Ναι. Γοριανή! Να κάνεις εδώ! Διακριτικότατος. Καθώς λοιπόν υπάρχει μια ατμόσφαιρα η οποία είναι ήδη λίγο τεταμένη και όλοι κοιτιέστε να δείτε πώς θα προσεγγίσετε κάποιον από εκεί πέρα, μπίζει ο Σεντάρης αυτή τη γκαρίλα και αρχίζουν και μονομιάς αρχίζει και σηκώνεται μια οχλαγωγία από σκυλιά που γαυγίζουν, κάποια μωρά κλαίνε πίσω από κάποιο σπίτι. Ακούτε διάφορα παράθυρα τα οποία κλείνουνε. Όντως. Και τότε κάνω ένα mold, ένα produce flame. Ρε θα μου απαντήσει κανείς! Ή θα σας κάψω όλους. Ανοίγει μια πόρτα, Οκ. ελάχιστα. Και από πίσω βγαίνει ένας τρεμάμενος τύπος με μια καράφλα και ένα μουσι κρατώντας μια βαλίστρα και λέει «Τι θέλετε?» Τίποτα, κάποιες πληροφορίες, αλλά δεν βλέπω να ζει κανένας εδώ πέρα. Ένα φέρι ψάχνουμε, ένα φέρι. «Πού το φέρει?» Πού το φέρι? Από εκεί. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ! Ευχαριστούμε, γεια. Βρε Σεντάρης, μην τρομάζεις τον κόσμο. Είσαι και Ήθελα να τον ψηλός. τρομάξω. Ήθελα να... Σου απαντήσει κάποιος. Ναι. Εντάξει, αλλά λίγο πιο γλυκά. Εντάξει. Εννοείς να με φωνάζει, να με βάζω ένταση στη φωνή μου. Ναι, Εντάξει, λίγο εντάξει. πιο... Και να μην σου απειλήσουμε φωτιές, δεν βοηθάει πολύ. Οκ, εντάξει. Θα προσπαθώ να μην αντιδράω τόσο υπερβολικά. Πάτε προς την κατεύθυνση που σας έδειξε αυτός ο κατατρομαγμένος χωρικός και προχωράτε έτσι, το πάντλ γενικότερα είναι ένας πολύ μικρός οικισμός, δεν έχει να προχωρήσετε πάρα πολύ ρε παιδί μου και βρίσκεστε σε μια προβλήτα η οποία υπάρχει και μια ταμπέλα η οποία γράφει αρκετά ανορθόγραφα Mud Swamps Ferry Okay. και ανοίγετε μπροστά σας ένα αχανές βαλτώδες τοπίο. Τεράστιες μάζες λάσπης εναλλάσσονται με λιμνασμένα νερά και βρύα και από τα λίγα κομμάτια στέρεης γης που υπάρχουν βγαίνουν κάποια στρεβλωμένα δέντρα από τα οποία κιόλας κρέμονται διάφορα αναρχητικά, έτσι, παρασιτικά φυτά. Από παντού γύρω σας σηκώνεται μία βουή και μία οχλαγωγή από κουνούπια, βατράχια και έτσι διάφοροι υγροί ήχοι από ερπετά τα οποία ξέρεις, προχωράνε μέσα στο βάλτο ή κρύβονται μέσα στη λάσπη και σας έρχονται έτσι οι λέξεις του quest το οποίο πήρατε που αναφερόταν σε ένα ιδηλιακό ευχάριστο τοπίο. Βέβαια μπροστά σας δεν υπάρχει κανένα φέρι. Υπάρχει μια προβλήτα έτσι ξύλινη όπως σας είπα, μια πινακίδα. Κανένας πάνω, καμιά άλλη πληροφορία. Τίποτα. Τώρα, άμα αρχίσω να φωνάζω, εγώ πάλι θα φταίω. Για ρίξε μου ένα perception πριν αρχίσεις να φωνάζεις. Βασικά ρίξε μου ένα perception. I perceive thee. Νομίζω ότι έχετε ρολάρει 20. όλοι. Α! 13. Και εγώ 13. 6. 3. Καλή φάση. Είναι αναστατωμένη από τον όνειρο. Αναστατωμένη νος. Ως. Νος. Νος. Άκουαν εσύ προσπαθείς να δεις τι σκατά γίνεται εκεί πέρα γύρω, προσπαθείς να βρεις κάποιον να ρωτήσεις. Αχα. Γυρνάς το βλέμμα στο δεξιά-αριστερά. Είναι κιόλας σαν μικρή πλατεΐτσα αυτή η προβλήτα στην οποία είστε. Έχουν αραιώσει λίγο τα σπίτια. Και βλέπεις ένα γυρτό σπιτάκι, κάπως κακόμοιρο σαν τα υπόλοιπα, το οποίο όμως φαίνεται αναμένο φως μέσα και από την καμινάδα βγαίνει μυρωδιά φαγητού και υπάρχει και μια σκουριασμένη πινακίδα η οποία έχει ένα μπουκάλι κρασί. Καταλαβαίνεις ότι είναι σαν το ταβερνίο της συγκεκριμένης περιοχής.
του πάντλ. Ωραία. Κατευθύνομαι προς το σπιτάκι. Ναι. Λοιπόν, αυτό έχει ανοιχτή πόρτα ή είναι... Κλειστή είναι for now. Οκ. Έχει παράθυρα. Έχει, ναι. Εγώ κοιτάω από το παράθυρο πρώτα. Εγώ επειδή κάτι μου βρωμάει θα κάνω ένα Divine Sense. Οκ. Ανοίγεις έτσι τις αισθήσεις σου για να δεις αν υπάρχει κάποια είτε αγγελική είτε διαβολική ενέργεια γύρω. Δεν παρατηρείς κάτι. Είναι όλα normal, αν μη τι άλλο λίγο βρώμικα και μίζερα. Παράθυρο. Ρίξουμε ένα perception. 13. Βλέπεις ότι πίσω από την μπάρα υπάρχει μια φιγούρα η οποία κάνει δουλειές. Υπάρχει κάποιος, είναι ανοιχτά, καταλαβαίνεις ότι είναι ανοιχτό το μέρος. Χώνεστε λοιπόν μέσα. Εξίσου θλιβερό και το εσωτερικό αυτού του ταβερνίου. Δεν υπάρχει κανείς αυτή τη στιγμή, άλλωστε είναι και σχετικά πρωί. Και πίσω από την μπάρα είναι μια κοπελιά. Το μαλλί της είναι καστανό, αλλά επειδή είναι και αρκετά λαδωμένο, είναι πιο σκούρο, ρε παιδί μου. Είναι ψηλή, αλλά είναι και λίγο, έχει και λίγο πλαδαρό μαγουλάκι. Ένα peasant girl, ρε παιδί μου. Έχει και δύο λαγουδόδοντα, ας πούμε, τα οποία βγαίνουν κάπως, το στόμα της είναι λίγο ανοιχτό. Κάνει έτσι. Περάστε. Λέξαμε. Λοιπόν, Γεια σας. Γεια. Τι είστε? Τι είστε? Καθαρίζω εδώ το μπαρ. Και μπορώ να σας δώσω να φάτε, να πιείτε, αν και δεν προτείνω να φάτε, αλλά να πιείτε. Τι είστε, άνθρωπος? Ναι, Εσείς από εδώ από το πάντλ είστε? ναι. Γεννημένοι εδώ και μεγαλωμένοι εδώ. Και πού μένετε εδώ, σε αυτήν την καλύβα? Μένω στην καλύβα από πάνω από αυτή την καλύβα. Α, εντάξει. τέλεια. Το φέρει. Α, πάτε στο Merkwood. Ναι. Πάτε να δουλέψετε στις φοιτίες του κυρίου Φρούν. Μάλλον. Το ξέρετε. Έχουμε κάποιο... Έχουμε ένα quest, το οποίο δεν ξέρουμε ακριβώς περί τίνος πρόκειται και πάμε να το ανακαλύψουμε, αλλά μάλλον εκεί πάμε, ναι. Α, θέλετε να καλέσω το φέρι. Ναι, θα ήταν πολύ βοηθητικό. Συνήθως το φέρι είναι παρκαρισμένο στο Merkwood, γιατί ο Φίλβεν, ο οποίος είναι ο άνθρωπος που χειρίζεται το φέρι, κάνει και τις μεταφορές του κυρίου Φρούν, αλλά μπορώ να στείλω ένα κοράκι και θα περιμένετε λίγο και θα έρθει. Σε πόσες ώρες θα έρθει? Αύριο θα είναι εδώ. Αύριο. Οκ, ας πιούμε κάτι. Ναι, τότε Αφού δεν μπορούμε να φάμε. αν μπορείς στείλε το κοράκι και κέρασε μας κάτι. Κέρασε μας, ενώ σερβιρε μας κάτι. Ναι. Αλλά άμα θες και να μας κεράσεις, εγώ λεφτά δεν έχω. Να στείλω πρώτα το κοράκι ή τις μπύρες πρώτα? Το κοράκι. Κοράκι. Γιατί Εντάξει. Πάει από... δεν είσαι για multitasking. Εντάξει, γενικότερα καταλαβαίνετε ότι σε αυτό το χώρο... Εντάξει, μυρίζει λίγο υπομοιξία το όλο θέμα. Ναι, αυτό με καταλαβαίνω, είναι λίγο Μύκονος η φάση. Τέλος πάντων, η καημένη κακομοίρα αυτή η τύψα πάει πιο μέσα και βγάζει ένα μεγάλο σιδερένιο κλουβί, όπου μέσα βρίσκεται ένα πολύ γέρικο, λίγο γκριζαρισμένο κοράκι. Το ένα του μάτι είναι θολό. Κάνει ένα... πέφτει λίγο κάτω και πάει προς τα πάνω. Νετάρει λίγο η φάζα. Ναι, και μετά σας φέρνει τα ποτά σας. Εσένα σου φέρνει μια κούπα, έτσι λίγο, μια πύληνη κούπα μεγάλα. Είναι χλιαρό, ρε παιδί μου. Καταλαβαίνεις, εντάξει, δεν έχει βγει μόλις από την κατσίκα, αλλά είναι φρέσκο παρόλα αυτά. Ρωτάω εγώ τι τύψα. Έχει κάπου να διανυκτερεύσουμε εδώ μέχρι να έρθει το φέρι? Έχουμε κάποια δωματιάκια επάνω, αλλά θα κοστίσουνε κάτι. Πόσο θα κοστίσουνε? Με 2 silver pieces θα κοστίσουνε. Εννοείται. Θα Το πάρουμε. άτομο. Όλοι μαζί. Ναι, θα πάρουμε τα δωμάτια. Εντάξει. Όσο έχεις.
Μπορούμε να το κάνουμε. Πόσο είναι τα δωμάτια? Είναι 2 silver pieces. Όχι. Όχι, Πόσα δωμάτια. πόσα δωμάτια έχετε? Συγγνώμη. 1. Ένα δωμάτιο. Α, Εντάξει, θα κοιμηθούμε όλοι θα μαζί. βολευτούμε. δεν είναι. Στο άλλο μένω εγώ με τον πατέρα μου. Μπορείτε να πάτε. Ήμουνα σίγουρος. Είναι και ο αδερφός σου ταυτόχρονα. Ο αδερφός μου, ο Όργεν, δουλεύει και αυτός για τον κύριο Φρούν. Δουλεύει φρουρός. Και ήθελα, αν μπορείτε, και συγγνώμη που ρωτάω, αλλά θα μπορούσα να σας δώσω κάτι να του πάτε. Ένα γράμμα, έχω να τον δω πολλοί μήνες. Ναι, βέβαια. Ναι, δώσ' το, φέρ' το. Θες να μας πεις γενικά τι ξέρεις? Πώς σε λένε. Ντέρνα. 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 Δέρνα. Από σε έντερνα. Εσένα σε έντερνα. Ντέρνα. Οκ. Και τον αδερφό σου, Όργεν. Όργεν. Τι ξέρεις για αυτή τη φάρμα? Μπορείς να μας πεις κάποια πράγματα για εμείς? Ναι. Δεν ξέρουμε καν τι είναι αυτό που πάμε εκεί πέρα. Θες να μας πεις? Ναι, Τι κάνει αυτός εκεί? ο κύριος Φρούν έχει φυτίες με καπνά. Και Τι καπνά? έχει μια εταιρεία που λέγεται το Mercury Blends. Είναι το πιο γνωστό, η πιο γνωστή εταιρεία για καπνό που υπάρχει. Για τις πίπες, ξέρω. Ισχύει. Ξέρω και ο θείος μου καπνίζει τέτοιο. Mercury Blends. Οκ. Είναι πολύ γνωστό και έχει τις φυτίες του στο Βάλτο. Ο αδερφός μου λέει ότι γενικότερα αυτή η δουλειά είναι σκληρή δουλειά, αλλά είναι ειλικρινής δουλειά. Και ότι φυτρώνουν εκεί πέρα τα σπαρτά τους καλά, γιατί τρέφονται με όλα τα νεκρά πράγματα τα οποία ξερνάει ο Βάλτος. Οπότε βγαίνουν δυνατά και ωραία φυτά. Τέλεια. Και ο κύριος Φρούν χρειάζεται γενικότερα... Νεκρούς. Τίποτα. Όχι. Χρειάζεται ανθρώπους για να φυλάνε τα σπαρτά και κάποιους για να πηγαίνουν βαθιά μέσα στο βάλτο και να παίρνουν τα πιο απομονωμένα φυτά. Να τα φυλάνε από τι? Δεν ξέρω. Άρα ο αδερφός σου δεν σου έχει πει από τι τα φυλάει? Όχι. Έχει τραυματιστεί ποτέ σοβαρά ή... Εντάξει, μια φορά είχε πέσει από ένα δέντρο όταν ήταν μικρός και... Δεν φταίς εσύ, εγώ φταίω. Δεν έχει τραυματιστεί εν ώρα εργασίας ποτέ? Δεν μου έχει πει κάτι. Μπορώ να σας δώσω το γράμμα για να πάτε στον αδερφό μου, τον Όργεν. Δώστε. Ναι. Θα το κρατήσω εγώ αυτό. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Να σε ρωτήσω κάτι ακόμα. Είσαι σίγουρη ότι ο αδερφός σου δεν έχει γίνει λείπασμα για τα καπνά του? Σεντάρης. Τίποτα. Όχι, μην τον ακούς. Θα πάμε και θα του πούμε γεια από εσένα. Όλα καλά. Ήξερα persuasion. Πω, κάνεις τροπή σου, τα ρίξεις, μην ανοίξεις το στόμα σου. Persuasion. 15. Οκ. Πλάκα έκανε, Ναι, θες να του πω να μου γράψει και ένα γράμμα να στο φέρω πίσω? Του έχω πει να μου γράψει. Α, τέλεια. Θα του πω να μου το δώσει για να μην το στέλνει τώρα με κοράκια. Okay. Τα είδαμε τα κοράκια σου. Σου στέλνει συνήθως αυτός κανένα γράμμα? Ναι. Πόσο καιρό είναι? Πόσο καιρό έχει να σου στείλει? Είχε με την προηγούμενη αποστολή έχει 2 εβδομάδες. Εντάξει. Περίμενε, όταν λες προηγούμενη αποστολή, φεύγει πολλοί κόσμος από εδώ και πηγαίνει εκεί, quest, adventures, σαν εμάς? Όχι, οι περισσότεροι από αυτούς είναι οι φρουροί που έρχονται και φυλάνε το εμπόρευμα του κύριου Φρούν, το οποίο έρχεται από το Μέρκουτ και το φορτώνουν από το Πάντλ και το πηγαίνουν στον υπόλοιπο κόσμο. Γενικά εμείς δεν πάμε πάρα πολύ στους Βάλτους, γιατί είναι επικίνδυνα. Τι είναι το επικίνδυνο στους Βάλτους? Είναι μεγάλη η Βάλτη, αλλά εδώ πέρα που είμαστε εμείς, λίγο πιο μέσα υπάρχουν goblins και τέτοια, αλλά έχουμε κάποιους εδώ πέρα στο χωριό που ξέρουν από αυτά και μας προσέχουν.
Ποιοι είναι αυτοί? Ο Rogue είναι trapper και γενικότερα... Είναι και στη τελευταία συνεργασία του με το Matt Clip. Ή τέλος πάντων βάζει παγίδες, εντάξει. Μπορούμε να τον βρούμε κάπου, να μιλήσουμε μαζί του, γιατί μου φαίνεται ότι θα ξέρει κάποια πράγματα. Ο Rogue τώρα σε λίγο θα έρθει για την μπύρα του. Α, τέλεια. Οπότε σε λίγο θα έρθει ο Rogue. Φοράει ένα καπέλο και έχει και ένα κολλιέ με δόντια. Οπότε θα το... Σαν τράπερ εννοώ. Με τσέι. Ωραία, τέλεια. Άλλη μια μπύρα παρακαλώ, γιατί εγώ την τελείωσα. Κι εγώ μια. Εγώ ένα ρούμι θα ήθελα. Ναι, έχουμε ρούμι. Έχετε ρούμι? Ναι. Ρούμι. Θα πιω και Ωραία, εγώ ένα εγώ ρούμι. Τσάι έχετε. Μπορώ να σου φτιάξω ένα τσαγάκι, δεν μου το ζητάνε συνήθως. Έχεις ένα μεγάλο μπολ. Να μου βάλεις μέσα στο τσάι. Να το βάλουμε στο πάτωμα κιόλας. Ένα μεγάλο μπολ. Έχω και μπολ. Θα με πληρώσετε όμως, εντάξει. Ναι, βγάζω εγώ ένα χρυσό ήδη από πριν. Εκυβολικό. Δεν θέλει ρέστα. Για όλα και για τα δωμάτια, all included. Ναι, πάρε. Γυρνάει λοιπόν αυτή. Έχει ένα μεγάλο δίσκο που έχει διάφορες ωραίες πύλινες κούπες οι οποίες μυρίζουν. Έχει μέσα ένα μαύρο ρούμι το οποίο μυρίζει όμορφα. Εσένα σου φέρνει ένα τσιπαρισμένο, έχει λίγο σπάσει κάποιες από τις γωνίες του και στο φέρνει είναι γεμάτο έτσι με ένα ωραίο τσάι το οποίο είναι έτσι λίγο βουνίσιο η μυρωδιά η οποία βγαίνει. Και αφού έχει βάλει ρούμι σε όλους, σου λέω, δώστε μου και εδώ μία. Πάει λίγο πίσω, σου φέρνει και αυτή μια κούπα με ρούμι. Και κάνω γκλουκ. Ευχαριστώ. Α, σωστή, μ' αρέσει. Αρχίζουν και μπαίνουν διάφοροι θαμώνες στο ταβερνίο και μετά από λίγο ανοίγει η πόρτα και μπαίνει ένας πολύ σκληρός Τράπερ. γκνόμ, ο οποίος φοράει ένα καπέλο δερμάτινο, το οποίο κρέμονται και διάφορα δολώματα, ρε παιδί μου. Ναι, μ' αρέσει. Και έχει ένα κολλιέ το οποίο έχει διάφορα δόντια πάνω, ρε παιδί μου, τα οποία κρέμονται. Πάει, κάθεται σε ένα γωνιακό τραπέζι, λες και είναι το δικό του τραπέζι, παιδί μου. Βάζει δύο μπότες Φτάνει. από... όχι είναι έτσι. Ντέρνα! Ρούμι! Του λείπουνε διάφορα δόντια, το βλέπεις. Και κατευθείαν τρέχει, δεν κοιτάει κανέναν. Αφήνει μια δερμάτινη ταμπακέρα πάνω στο τραπέζι εκείνο εκεί. Βγάζει μια πολύ μικρή πιπούλα και βάζει εκεί πέρα μέσα και αράζει. Ωραία, λοιπόν. Πάω προς το μέρος του. Πάω, κάθομαι, παίρνω και το ρούμι μαζί, εννοείται. Εσύ είσαι γνωστός τράπερ που προσέχεις λίγο το χωριό και είσαι rogue. Είναι το rogue το όνομά σου. Δεν έχω καταλάβει. Γιατί είσαι τράπερ ή είσαι rogue? Είμαι ο τράπερ που ψάχνεις, Rogue είναι το όνομά μου. Εσύ ποιος είσαι, γε μου? Εγώ είμαι wizard, αλλά δεν είναι το όνομά μου. Είμαι ο Άκβαν, ετοιμάζομαι για να πάω στα φυτεία εκεί. Α, ο Γεροφρούν προσέλαβε μάγο επιτέλους, Ναι, μάγο και διάφορους άλλους. Ένα δέντρο, ένα ψάρι και μια γάτα. Και έναν τύπο με κέρατα. Τα παιδιά που είναι στο μπαρ. Και αναρωτιόμασταν τι κινδύνους έχει αυτή η δουλειά και γιατί να προσλάβει εμάς για μια τέτοια δουλειά. Ακριβώς αυτό. Κίνδυνοι υπάρχουν πολλοί στους Βάλτους. Εδώ πέρα γύρω είναι χαμός από Δηλαδή, Goblin και Bugbears και το εκάστοτε Orc. ωραία. Και πέρα από τους Goblin, τι άλλο έχουμε να προσέχουμε και να φοβόμαστε? Υπάρχουν διάφορα πλάσματα τα οποία γεννάει ο Βάλτος. Υπάρχουν οι πνίχτες, Τι είναι αυτό? διάφορα αμφίβια, τα οποία τους αρέσει λίγο να βασανίζουν τα θύραματά τους πριν τα φάνε. Εντάξει. Να σκεράσω ένα ρούμι. Έλα. Κάνω σήμα στην Miss Paddle 2019. Είναι στάνταρ η πιο όμορφη του συγκεκριμένου ναι, χωριού, ρε είναι παιδί. Είναι και λεπούρι. Ζητάω 2 ρούμια. Και από πού εσύ έρχεσαι, Βαλγάη μου? Ερχόμαστε από Κορτές. Ωραία πόλη το Κορτές.
Εντάξει, ωραία, είναι μεγάλη πόλη, δεν προλαβαίνω να πούμε Έχω πολύ. περάσει εγώ νύχτες στη Σφινέλ. Ωραία, γιατί. Πού? Μην μου δεν έχεις πάει στο Φινέλ's Dream. Πρέπει να πάμε. Επόμενη φορά που θα. Βιαζόσου να φύγεις. Πανικός. Να προσέχεις όμως λίγο γιατί δεν ξέρεις, μπαίνεις μέσα, δεν ξέρεις με τι βγαίνεις. Εσύ ζεις, οπότε καλά είμαστε. Τέλεια. Δεν το ξέρει. Ωραία, κάνω σήμα και στην υπόλοιπη παρέα να έρθουν να κάτσουν. Καλώς τα παιδιά. Μικρό μου. Πάει να σου κάνει... Να σου κάνει... Αγριόγατα. Έχεις ταξιδέψει πολύ στη ζωή σου, Όχι. Μόνο στο πάντλ και στο κορτέζ έχεις πάει. Και τι τύπος είναι ο Φρούν? Ο κύριος Φρούν. Είναι σωστός τύπος. Οι εργαζόμενοι του πληρώνονται καλά. Ειλικρινής. Είναι λίγο σκληρός γενικότερα. Ας πούμε, έτσι είναι λίγο άξεστος, θα μπορούσε να πει κανείς. Ειδικά άμα είσαι ένας άνθρωπος φινέτσας, ξέρεις να τους καταλαβαίνεις αυτούς. Φυσικά. Χοντρός είναι πολύ. Άκου, άμα ταξιδέψετε το Βάλτο, πρέπει τα μάτια σας να είναι 14, γιατί αυτά τα πουστράκια, τα πράσινα, δεν ξέρεις από πού θα σου βγούνε. Γκόμπλιν, εντάξει. Πόσο κακά είναι τα γκόμπλιν. Αυτοί οι γαμιόλιδες μαλάκα σε γαμίσουν από τον κόλο μέχρι να σφυρίξεις. Μέχρι να σφυρίξεις, φίλε, την έχεις φάει παντού. Δεν ξέρεις τα πράγματα που έχω δει, φίλε, γι' αυτό το λες έτσι, γε μου, είσαι νέος. Εγώ τα έχω φάει τα ψωμιά μου, κοίτα εδώ. Εδώ και από γκόμπλιν, το πίσω. Ωραία. Καλά, το μόνο που λέω είναι απλά να προσέχετε, όχι κάτι άλλο. Εντάξει. Για πες αυτή στο μπαρ, το έχεις φάει. Γιατί η ερμοσέξη είναι πιο ωραία στο χωριό. Άμα ήμουνα 2-3 χρόνια νεότερος, τότε στάνταρ θα γινόταν, αλλά ο πατέρας είναι φίλος μου πολύ. Η φάτσα δεν μπορεί. Πεθαίνω. Ωραία. Περνάει λοιπόν, περνάει η συγκεκριμένη βραδιά. Μετά από λίγο κατευθύνεστε πάνω στο luxurious δωμάτιό σας, το οποίο ουσιαστικά είναι 4 τοίχοι, όλες οι μυρωδιές και οι καπνοί από κάτω βγαίνουν από τις χαραμάδες στο πάτωμα και έρχονται πάνω. Υπάρχουν 5 στρώματα στο πάτωμα, ούτε καν κρεβάτια ρε παιδί μου. Εντάξει. Μας κάνουν, ναι. Okay. Και περνάει η συγκεκριμένη βραδιά, μερικές φορές ξυπνάτε από το εκάστοτε ποντικάκι το οποίο περπατάει δίπλα από τα αυτή σας. Εντάξει. Και με τα ξημερώματα της επόμενης ημέρας χτυπάει η Ντέρνα το δωμάτιό σας και λέει έχει έρθει ο Φίλβεν, είναι εδώ. Εγώ είμαι κουλουριασμένη έτσι σαν μπάλα πάνω στο στρωματάκι και ρίχνω ένα τέντομα με το που ξυπνάω και λέω ναι, αλλά να φάμε τίποτα πριν φύγουμε. Θα κάτσουμε εδώ που είμαστε να φάμε λίγο. Εντάξει, θα του πω να περιμένει λίγο, έτσι άλλως δεν έχει άλλη δουλειά. Το γράμμα, μην ξεχάσεις το γράμμα μου όμως, Το έχει στον Άκβαν, δεν το έδωσες? Ναι, σε αυτό το κύριο. Εντάξει, εγώ είμαι κάτω, ό,τι με θέλετε, ευχαριστώ πολύ για τα λεφτά που αφήσατε, τα έξτρα, τα παραπάνω. Αυτό, γεια σας. Γεια σου και σε σένα, χαρήκαμε πολύ για τις πληροφορίες και Τίποτα, ναι, ευχαριστώ για την εγώ. περιποίηση. Ευχαριστώ εγώ. Πάω, bye. Γεια. Ωραία, πάτε κάτω. Βγαίνετε λοιπόν έξω από το συγκεκριμένο ταβερνίο το οποίο δεν είχε όνομα και σας περιμένει στην άκρη της προβλήτας ένα φέρι ξύλινο αρκετά μακρύ και κάτι ένας τύπος εκεί πέρα ο οποίος φοράει μια κουγούλα, έχει κάποια δέρματα και κάποιες γούνες με τις οποίες δίνεται και λέει παιδιά, εσείς είστε που κάλεσατε το φέρι για το Μέρκουντ. Ναι, εμείς. Ναι. Ωραία, περάστε. Εσύ είσαι ο Φλίβεν. Φίλβεν. Αχα. Γεια σου. Ωραία. Θέλουμε να πάμε για τη δουλειά στο Μέρκουντ. Οκ, περάστε. Φέρτε ό,τι πράγματα έχετε γιατί πρέπει να την κάνουμε σιγά σιγά. Δεν έχουμε πολλά αυτά που είμαστε. Πώς είμαστε εμείς. Ωραία. Είναι 2 gold το άτομο. 2? Το φέρει. 2 γκολ το άτομο. Αχα. Λίγο... Γιατί ρε φίλε 2 Πώς γκολ. δεν είσαι ρε φίλε. Επικίνδυνη δουλειά, Βάλτος φίλε.
Επικίνδυνη δουλειά. Ούτως ή άλλως για δουλειά δεν πάτε στον κύριο Φρούν. Ναι. Τώρα τι τσιγκούνιδες είστε, ρε φίλε, τώρα. 2 γκολ το άτομο θα τα βγάλετε. Εγώ λέω να Ένα σου γκολ δώσουμε την ημέρα, ρε ένα. φίλε. Να σου δώσουμε ένα γκολ το άτομο και αν φτάσουμε σόι και αυλαβείς απέναντι και μας έχεις προστατεύσει εσύ εμάς και όχι εμείς εσένα, να σου δώσουμε και το άλλο ένα. Και ρίξα persuasion. Ου. 18 και έχω και 0 persuasion. Φίλε, άκου. Εγώ το fairy χειρίζομαι. Τώρα μπορεί να μας τύχει κάτι, μπορεί να μας τύχει τίποτα. Άμα θες να δώσεις το ένα και να δώσεις και το δεύτερο gold piece όταν φτάσουμε στο Mirkwood, εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Νέα παιδιά είστε, για δουλειά πάτε. Απλά να το κλείσουμε και να δώσουμε τα χέρια ότι ένα gold τώρα, ένα gold μόλις πατήσουμε το ποδαράκι μας στο Mirkwood. Καλά, δεν είμαστε. Ναι, μωρέ. Ναι. Ποιος θα του δώσει 5 gold? Ο καθένας ένα, μωρέ. Έδωσα Ναι, εγώ ναι. ένα. Εγώ δεν έχω. Δίνω για σένα, ναι. Ναι. Με φτωχός! Θα κάνεις quest, μωρέ. Ωραία. Επιβιβαζόμαστε. Και φεύγετε. Παίρνεις 5 gold. Είστε λοιπόν όλοι πάνω σε αυτή τη... Ουσιαστικά είναι μια μεγάλη σχεδία επί της ουσίας αυτό το πράγμα. Ο Φίλβεν είναι στο πίσω μέρος και χειρίζεται λίγο το ferry. Έχει κάποια μικρά πανιά τα οποία πιάνουν το αεράκι του βάλτου. Έχει υγρασία. Η κακοφωνία όλων αυτών των πλασμάτων που υπάρχει εκεί πέρα έχει πάρει πολύ μεγάλη ένταση γύρω σας. Ανατακτά χρονικά διαστήματα ο Φίλβεν πετάει κάποιο μικρό σχολιάκι, λέει «Φως το διάλο, λάσπη». Προχωράει. Κοίτα, το χάσες. Δύσκολη ζωή στο Βάλτο, παιδιά. Δύσκολη. Εντάξει, θα οικονομάσω όμως. Εντάξει, λεφτά να βγάζουμε, να είμαστε καλά, να δούμε στη γυναίκα μας, να μας κερατώσει. Άμα της δίνεις λεφτά δεν θα σε κερατώσει. Έτσι ελπίζω. Βασικά, έχεις και γυναίκα μετά από το σιλάσπι. Πού να δεις τη γυναίκα μου. Εκεί να δεις λάσπη. Με τα ρηφοατάκες. Εσείς για δουλειά, Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Εγώ λίγο κοιτάω λίγο γύρω, έχουμε ακούσει τόσα επικίνδυνα στο Βάλτο, στο ένα τ' άλλο. Τι βλέπω γύρω μου. Το τοπίο το οποίο βλέπεις γύρω σου, καταλαβαίνεις ότι άμα δεν ξέρεις να το κάνεις navigate, θα ήταν σχεδόν αδύνατον να πας στον προορισμό σου, γιατί είναι δύσκολο να καταλάβεις πού είναι στερεά γη, πού είναι λάσπη. Πάνω από όλα υπάρχουν βρύα, πεθαμένα φυτά. Καταλαβαίνεις στερεά γη μόνο από όπου υπάρχουν δέντρα και γενικότερα έχει, επειδή είναι και το μεσημέρι και υπάρχει πάρα πολύ υγρασία, έχει αρχίσει και μαζεύεται και λίγο μίχλη. Αντιλαμβάνομαι κάτι το ίσως πιθανά επικίνδυνο. Ρίξτε ένα perception. 10. Όχι κάτι το ιδιαίτερο. Είναι μέσα σε αυτή την φασαρία, όχι κάτι άλλο. Έχεις τεντώσει τα αυτιά σου και τα μάτια σου και βλέπεις παντού. Αυτό σας λέει: ωραία, παιδιά, αν μπορείτε, έχετε λίγο τα μάτια σας ανοιχτά. Γιατί έχει αρχίσει και πυκνώνει και λίγο η ομίχλη. Και αυτό είναι και ένα σχετικά στενό πέρασμα. Η Φάζα με το που το ακούει αυτό ανοίγει την ασπίδα της κατευθείαν στο χέρι της. Ναι, το βραχιόλι της γίνεται μια ασπίδα και πιάνει έτσι στρογγυλά όλο της το ένα χέρι. Και βγάζει από το άλλο της χέρι ένα από τα βραχιόλια της, το οποίο με το που το βγάζει μεγαλώνει και γίνεται ένα τσάκρα. Το οποίο το κρατάει στο χέρι της και είναι σε ετοιμότητα. Το Έρια βγάζει ένα javelin και απλά το κρατάει. Okay. Προχωράτε λοιπόν λίγο, έχετε πάει όντως σε ένα στενό πέρασμα. Γυρνάει και σας λέει ο Φίλβεν ότι φαίνεται ότι έχουμε καλή προστασία εδώ πέρα. Μόνο να κοιτάτε λίγο δεξιά και αριστερά, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Και από το πουθενά σφυρίζει ένα βέλος και το πετυχαίνει, κράχ, βγαίνει από την άλλη, πέφτει κάτω. Αυτά λοιπόν από το σημερινό μας επεισόδιο και άλλο ένα cliffhanger από εμένα προς όλους εσάς. Κάντε like, subscribe και χτυπήστε το καμπανάκι. Αν γουστάρετε αυτό το οποίο κάνουμε και σας αρέσει το Q&G, τότε πηγαίνετε επί τόπου στη σελίδα μας στο Patreon. Εκεί πέρα μπορείτε να μας υποστηρίξετε και γενικότερα να μας βοηθήσετε να συνεχίσουμε αυτό το show. Και επίσης εκεί πέρα μπορείτε να βρείτε και ένα σωρό έξτρα υλικό το οποίο ετοιμάζουμε κάθε μήνα μόνο για τους Patreon μας. Thank you guys.
Κάπου εδώ πέρα να πούμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και στους σπόνσορες μας, το φανταστικό 3D Hub, το οποίο μας τυπώνει terrain και μινιατούρες, και βεβαίως το World Anvil, μέσω του οποίου μανατζάρουμε και γενικότερα στείνουμε όλο το campaign του QNG. Κάπου εδώ πέρα σας χαιρετάμε για σήμερα, μέχρι την επόμενη φορά, ρολάρετε κι εσείς κανένα ζάρι και θυμηθείτε, μόνο QNG ρε μουνιά!